Αντάλλαξε το σπίτι του με μια Ελληνίδα. Γαμήλιο ταξίδι στην Αθήνα σε σπίτι δανεικό. Αποφάσισε να κάνει ένα ζευγάρι Αμερικανών που τόλμησε για πρώτη φορά να ταξιδέψει μέσω της ανταλλαγής σπιτιών. Η έρευνά τους σε γνωστή σχετική ιστοσελίδα και η επικοινωνία τους με την Ιωάννα, την ιδιοκτήτρια του σπιτιού, τους ταξίδεψαν σε ένα σπίτι στη Βουλιαγμένη με εκπληκτική θέα, δίχως να χρειάζεται να καταβάλουν χρηματικό αντίτιμο για τη διαμονή τους. We just got married and we paid for the wedding ourselves, so we had spent a lot of money already, and home exchange was a really great opportunity to still travel to a beautiful country like Greece, but do it affordably. What are the benefits of home exchange holidays? It provides a more authentic experience when you travel. You get to meet the people who live in the country you're traveling to. You get to do the things that they do and eat where they eat and see the things they see that you wouldn't normally find in a guidebook. Συμμετέχοντας στην παγκόσμια κοινότητα της ανταλλαγής σπιτιών από το 2005, η Ιωάννα ανυπομονεί να ταξιδέψει στο Λος Άντζελες, όπου θα μείνει στο σπίτι των σημερινών της επισκεπτών, το οποίο ξεχώρισε παρατηρώντας τις φωτογραφίες που έχει αναρτήσει το ζεύγος στην ιστοσελίδα. Είναι σπάνιο να αποτύχει, γιατί από πριν ξέρεις ακριβώς που πας και ποιους θα συναντήσεις. Δεν είχατε ποτέ δεύτερες σκέψεις, κάποιες φοβίες ότι μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε εκεί που πηγαίνετε? Όχι. Ξέρει ο καθένας. Ξέρει αν θέλει να μείνει σε ένα σπίτι μεγάλο, σε ένα σπίτι μικρό, σε αυτή την περιοχή, να μείνει τουριστικό στον βουνό, στη θάλασσα. Και από εκεί πέρα μετά πρέπει να σου κάνει κλικ και ο ιδιοκτήτης που επικοινωνείς. Σαν στο σπίτι τους ένιωσαν από την πρώτη στιγμή οι Αμερικανοί επισκέπτες, οι οποίοι αισθάνονται πραγματικά τυχεροί που κατάφεραν να επισκεφθούν την Ελλάδα υπό τις συγκεκριμένες συνθήκες και να απολαύσουν σχεδόν δωρεάν τον ελληνικό ήλιο και τη θάλασσα. When we got to this home and this beautiful view, everything was so clean and just ready for us to come and relax. Joanna clearly, knows what she's doing with getting her home available or ready for a guest, because it's been very nice since we got here. Do you think that it is a little bit risky? There's always a little bit of risk when you travel. For us, that's what makes it fun to be able to go into the unknown. But with home exchange, you do have the opportunity to establish a relationship with the family. Μια επιλογή διαμονής για ταξιδιώτες που λατρεύουν την περιπέτεια και τις κάθε είδους εκπλήξεις και επιθυμούν να κάνουν φίλους σε όλον τον κόσμο. Έναν επανάληπτο φυσικό φαινόμενο.